φέρνουμε εμείς. Όλε! Και τρώμε και προβατίνα εμείς, όχι καψάκια και Μύκονο ψεύτικα. Για να μνηστική. Ακολούθα. Δεν είμαστε, έλα πάμε. Έλα, εδώ. Περίμενε. Παιδιά, πηγαίνετε στην κερκίδα πάνω για να μας αποθεώσετε. Έλα. Θα κάνουμε κάτω. Ναι. Πώς θα σηκωθούμε μετά, δεν ξέρω. Έλα. 2, 3. Σνοξάζω. Θα πάω στο κύπελο.